Olive oil is the essence of Greek Mediterranean cooking. It is the key ingredient in almost any dish. It's a way of life. In ancient times, Homer called it liquid gold, and Hippocrates praised its health benefits. Today, it's highly regarded by health and wellness experts, as well as chefs all over the world. Greece is one of the top producers and exporters of olive oil. Let's discover some of the tastiest olives and finest olive oils. Βρισκόμαστε στην παλαιόχώρα Χανίων, ένα γραφικό και τουριστικό παραθαλάσσιο χωριό στα νότια της Κρήτης. Εξαιρετικές παραλίες και εντυπωσιακή θέα στο Λιβικό πέλαγος από τα ερείπια του Ενετικού κάστρου είναι μερικά από τα πράγματα που μπορεί κανείς να απολαύσει εδώ. Από την παλαιόχώρα μπορεί κανείς να φτάσει και στο οροπέδιο του Ομαλού, που βρίσκεται η πύλη για το φαράγγι της Σαμαριάς, ένα από τα μεγαλύτερα και πιο εντυπωσιακά φαράγγια της Ευρώπης. Γύρω από την παλαιόχώρα, αλλά και σε ολόκληρο τον Δήμο Καντάνου Σελήνου, εκτείνονται καταπράσινοι ελαιώνες που καλλιεργούνται με φροντίδα και θρέφονται από το γόνιμο κρητικό έδαφος. Από τον πολύτιμο καρπό τους παράγεται το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο Σελήνου, ποικιλίας Τσουνάτη, που είναι η αρχαιότερη ντόπια ελιά που καλλιεργείται στην Κρήτη, με ιστορία που ξεπερνά τα 3.000 χρόνια, καθώς η καλλιέργειά της καταγράφεται από τη μινωική εποχή μέχρι σήμερα. Ένα υψηλής ποιότητας ελαιόλαδο με γεύση και άρωμα που ξεχωρίζουν. Βασίλη. Γεια σου, Σωτήρη. Τι κάνεις? Καλά είμαι εσύ. Πού μας έφερες τώρα εδώ πέρα? Είμαστε σε ορεινό οικισμό, Δυτική Κρήτη, Ναι. κοντά στο χωριό Σέλινο. Είναι μαγικά. Και η ησυχία απόλυτη και τα δέντρα ψηλά και όλα φαίνονται ωραία εδώ. Είναι μαγευτικά. Τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε αρνί τσιγαριαστό, Ναι. με ελαιόλαδο ποπ σελήνου και χοντρό αλάτι. Αυτά τα τρία. Αυτά τα τρία. Και νεράκι. Λίγο νεράκι μέχρι να βγάλει το κρύα στα υγρά του. Ωραία. Τίποτα άλλο. Αυτό εδώ, το ψωμί. Αυτό το ψωμί είναι ξυλόφουρνου, προζυμένιο, για να δοκιμάσουμε το ελαιόλαδο. Να ρωτήσω κάτι, ποιο είναι το μυστικό για να έχεις ένα πετυχημένο τσιγαριαστό? Το καλό ελαιόλαδο, Ναι. το καλό κρέας Ναι. και το καλό αλάτι. Και γιατί όταν το δοκιμάζεις κάπου άλλο δεν πετυχαίνει? Γιατί το συγκεκριμένο ελαιόλαδο είναι από ελιά Τσουνάτη. Ναι. Η ελιά Τσουνάτη είναι η αρχαιότερη ποικιλία ελιάς, 3.000 χρόνια πίσω, Ναι. από τη μινωική εποχή έως και σήμερα. Το υψόμετρο που καλλιεργείται είναι συνήθως από 300-400 μέτρα υψόμετρο και πάνω. Το συγκεκριμένο ελαιόλαδο είναι από το Σέλινο, είναι από το χωριό Στροβλές. Υψόμετρο μιλάμε στα 500 μέτρα. Οπότε παίζει ρόλο για σένα το συγκεκριμένο ελαιόλαδο. Όλα τα στη προϊόντα. μαγειρική. Όλα τα προϊόντα. Και χρυμπαρένιο πράσινο χρώμα, πράσινα φρούτα, Ξηρή καρπί, εγώ θα πω. αγριοράδικο. Είναι πολύ νόστιμο. Δοκίμαστε και με το ψωμάκι. Θα βάλω και αλάτι. Και δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Τίποτα. Ωραία. Βασίλη, πώς ξεκινάμε? Λοιπόν, ξεκινάμε να μαρινάρουμε το κρέας μας μόνο με ελαιόλαδο και αλάτι. Τίποτα άλλο. Ελαιόλαδο, χοντρό αλάτι. Ανακατεύουμε. Λοιπόν, έχει ζεσταθεί η γάστρα μας. Ανοίγω, βάζουμε ελαιόλαδο. Βάζουμε το κρέας μέσα. Και το αφήνουμε να τσιγαριστεί καλά από όλες τις πλευρές του. Είμαστε έτοιμοι. Έχει πάρει κρούστα το κρέας μας. Θα προσθέσουμε λίγο νεράκι μέχρι να ξεκινήσει να βγάζει τα υγρά του. Α, βάζουμε νερό πάντως. Έχουμε βάλει το νερό. Ναι. Βάζουμε το καπάκι. Ναι. Και σιγομαγειρεύουμε για περίπου 1,5 ώρα Ναι. σε χαμηλή φωτιά. Έφτασε η στιγμή. Ξεκινάμε. Έφτασε.
Το κρέα μας έχει βγάλει τα ζουμιά του, Ναι. έχει τσιγαριστεί Ναι. και τώρα θα περιμένουμε για να φάμε. 3 υλικά. Ελαιόλαδο από το Σέλινο, το χωριό. Χοντρό αλάτι από Τη γραμπούσα, τη Γραμπούσα. Και αρνάκι ζιγούρι από ζιγούρι δικό μας από εδώ. εδώ. Ορεινή Κρήτη. Ορεινή Ορεινή Δυτική Κρήτη. Να φτιάξουμε και την πατάτα. Αλλά τι θες να κάνω, να τις Την κόψω? κόβουμε. Είναι φρέσκια πατάτα, Ναι. στην οποία θα βάλουμε Ελαιόλαδο και αλάτι. ακριβώς. Τίποτα άλλο. Πάμε να δοκιμάσουμε. Ναι, τι, γι' αυτό ήρθαμε τώρα. Τρία υλικά έχουμε εδώ. 3 υλικά έχουμε και εδώ. Ακριβώς. Είναι ό,τι πιο εξαιρετικό έχω δοκιμάσει με 3 υλικά. Χάρηκα. Ευχαριστούμε, Βασίλη. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Το χωριό Φινίκι μπορεί να είναι μικρό, αλλά είναι γεμάτο γοητεία και παράδοση. Περιτριγυρισμένο από ελαιώνες και γαλήνια τοπία, αποτελεί ιδανική βάση για την εξερεύνηση της περιοχής της Μονεμβασιάς. Βέβαια, το αγροτικό καμάρι της περιοχής είναι το εξαιρετικής ποιότητας ελαιόλαδο, μια πραγματική απόδειξη της τοπικής δεξιοτεχνίας και παράδοσης. Κώστα, είσαι ειδικός. Πάνω σε τι? Πάνω στο ελαιόλαδο και κυρίως επάνω στην γευσηγνωσία του ελαιόλαδου. Πόπ ελαιόλαδο Φινικίου. Σωστά. Τοποθέτησε μας λίγο στο χάρτη. Είναι κεντρική προς νότια Λακωνία. Παράδοση. Πρώτη καταγραφή είχε γίνει το 1828 σε βιβλιογραφία για την παραγωγή ελαιολάδου, με κάποια ελαιοτριβία που βρισκόντουσαν στην περιοχή. Πώς ξεκινάμε? Έχουμε επιλέξει 3 δείγματα μέσα από την ευρύτερη περιοχή του Φινικίου για να δοκιμάσουμε ένα όριμο, ένα μετρίος όριμο και ένα άγουρο. Ξεκινάμε από το πρώτο δείγμα αριστερά. Ωραία. Το πιο όριμο. Το πιο όριμο, σωστά. Το έχουμε λοιπόν στη χούφτα μας, κλείνουμε και ζεσταίνουμε για να απελευθερωθούν τα αρώματα και ας δοκιμάσουμε λίγο. Όπως καταλαβαίνεις, είναι μια πιο ισορροπημένη γεύση. Είναι λίγο πιο χαμηλά το στοιχείο το πικρό από το πικάντικο. Πολύ σωστά. Και γευστικά είναι αυτή η κάψα. Ακριβώς. Και αυτό ψάχνουμε και σε ένα όριμο ελαιόλαδο. Είναι πιο ισορροπημένο στο φρουτόδες σε σχέση με το πικρό και το πικάντικο. Ωραία. Τώρα για να καθαρίσουμε την παλέτα μας, το καλύτερο θα ήταν να φάμε λίγο πράσινο μήλο. Μάλιστα. Ουσιαστικά αυτό διώχνει τη λιπαρότητα από τους γευστικούς κάλικες και μας βοηθάει να προχωρήσουμε στο επόμενο δείγμα. Πώς συνεχίζουμε? Πάμε στο δεύτερο δείγμα. Πρόκειται για καρπό που είπαμε μισός πράσινος, μισός μοβ, μετρίος όριμος λοιπόν. Εδώ παρατηρούμε λοιπόν ότι το πικρό στοιχείο είναι αρκετά πιο έντονο από το πρώτο δείγμα. Ακριβώς. Οπότε παρόλο που τη βλέπεις ότι είμαστε στην ίδια περιοχή, στη διαφορετική ορίμανση βλέπουμε άλλους τόνους. Θρεπτικά στοιχεία είναι τα ίδια στις ελιές και στο ελαιόλαδο? Έχει παρατηρηθεί ότι είναι τα ίδια και ίσως οι ελιές έχουν ένα κλικ παραπάνω και ιδιαίτερα στον τομέα των πολυφενολών, οι οποίες κυρίως παράγονται από τον άγουρο καρπό. Άρα λοιπόν ψάχνουμε κυρίως τα αγουρέλαια και κατά δεύτερο χρόνο ένα μετρίος όριμο ελαιόλαδο το οποίο έχει στοιχεία άγουρου μέσα. Τι μας έχει μείνει? Το άγουρο. Πάμε και στο τελευταίο μας δείγμα λοιπόν. Ένα άγουρη συγκομιδή σε ελαιόλαδο. Οπότε εδώ βλέπουμε πολύ έντονο πράσινο γενικώς. Αυτό το ψάχνουμε σε ένα άγουρο ελαιόλαδο, το καταλαβαίνουμε κατευθείαν. Επίσης το πίκρισμα το πικρό είναι πολύ παραπάνω. Σε ισορροπία με το καυτερό. Σίγουρα. Έντονα, αλλά μαζί, πάνω μαζί. Ακριβώς. Λοιπόν, εδώ τώρα θα δοκιμάσουμε κάτι το οποίο το έχουμε πάρα πολύ εδώ στην περιοχή μας. Το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ και κατά την ελαιοσυγκομιδή στα διαλύματα. Είναι ουσιαστικά το γεύμα μας. Ψημένο ψωμί. Βάζουμε πάνω ελαιόλαδο, αλάτι χοντρό και λίγη ρίγανη. Όμως εδώ θα κάνουμε και μια διαφοροποίηση, γιατί από τα παλιά χρόνια χρησιμοποιούσαμε και σαν ένα μέσο το κρασί σαν μέσο όξυνσης, γιατί δεν είχαμε βαλσάμικο ξύδι, για παράδειγμα, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε για αρχή λίγο κρασί, για να μας δώσει την οξύτητα που θέλουμε, λίγο ελαιόλαδο
λίγο αλάτι χοντρό και μπορείς να το δοκιμάσεις και με τη ρίγανη από πάνω. Προς τη μια. Για την περιοχή θεωρείται το τέλειο εύκολο γεύμα. Σωτήρη, με ευχαριστώ πάρα πολύ. Κώστα, χάρηκα. Και εγώ. Ευχαριστούμε. Και εγώ.